Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, πώς πάνε τα μπάνια, βρήσαμε καθόλου? Μπράβο, τέλεια, χαίρομαι. Λοιπόν, σήμερα θέλω να σας μιλήσω για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το οποίο σκέφτομαι εδώ και καιρό να κάνω ένα βίντεο και επιτέλους ήρθε τη στιγμή, αλλά έχει λίγο ζέστη εδώ μέσα. Και τώρα πολύ καλύτερα. Δροσούλα, έξω στον ήλιο, σε αυτό το μαγικό μέρος που πάντα βρίσκει τον τρόπο να με χαλαρώνει και να με κάνει να συγκεντρώνομαι καλύτερα. Οπότε θεώρησα ότι και σήμερα αυτό είναι το πιο σωστό μέρος για να μπορέσω να σας πω για το θέμα που μας ενδιαφέρει όλους. Και δεν είναι άλλο από το μεταβολισμό. Όταν λέμε μεταβολισμό, εννοούμε το σύνολο της ενέργειας που δαπανά ο οργανισμός μας καθημερινά για να καλύψει τις ζωτικές του λειτουργίες και τις καθημερινές δραστηριότητες στον οποίο τον υποβάλλουμε. Ο μεταβολισμός κάθε ανθρώπου εξαρτάται από την ηλικία του, από το φύλο του, από τη σωματοδομή του, από το ύψος του, το βάρος του, από το πόσο καλά ρυθμισμένες είναι οι ορμόνες του. Είναι ένα σύνολο που εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς και θέλω να ασχοληθούμε σε αυτό το βίντεο είναι πρώτον τι ισχύει και τι δεν ισχύει όσον αφορά το μεταβολισμό. Γιατί υπάρχουν τόσοι μύθοι, τόσες παπάντζες, να το πω έτσι εξευγενισμένα, που είναι απίστευτο. Και γιατί μας ενδιαφέρει ο μεταβολισμός? Ο μεταβολισμός μας ενδιαφέρει γιατί είναι ο διαχωρισμός που γίνεται ανάμεσα σε αυτούς τους ανθρώπους που λέμε αυτός ο άνθρωπος με το που μυρίσει κάτι... Ακούσατε την πάπια? Αυτός ο άνθρωπος με το που μυρίσει κάτι παχαίνει, ή αυτός ο άνθρωπος είναι μια ζωή αδύνατος και μπορεί να τρώει ό,τι θέλει. Αυτός είναι ο διαχωρισμός που κάνει ο μεταβολισμός από άνθρωπο σε άνθρωπο. Είναι γεγονός πως μερικοί άνθρωποι γεννιούνται με πολύ πιο γρήγορο μεταβολισμό, κάποιοι άλλοι με έτσι μέτριο μεταβολισμό όπως θεωρώ ότι είμαι εγώ, και κάποιοι άνθρωποι με μεταβολισμό φωτιά όπως συνηθίζω να λέω, που οι καύσες τους είναι μόνιμα πολύ υψηλά. Το ερώτημα όμως είναι, μπορούμε να αυξήσουμε το μεταβολισμό μας? Μπορούμε να καίμε περισσότερο? Υπάρχει ο εξής διαχωρισμός. Υπάρχει η παθητική αύξηση μεταβολισμού και η ενεργετική αύξηση μεταβολισμού. Στην παθητική αύξηση μεταβολισμού βρίσκεται ένας από τους όχι και τόσο κλασικούς μύθους. Η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι το οποίο πίστευα και εγώ για χρόνια και έχει να κάνει με την αύξηση του μυϊκού ιστού και κατά συνέπεια την αύξηση του μεταβολικού μας ρυθμού. Σύμφωνα λοιπόν με τις τελευταίες έρευνες, αυτό που φαίνεται να ισχύει είναι ότι για κάθε ένα μυϊκό κιλό που βάζουμε, ο μεταβολισμός μας αυξάνεται κατά περίπου 12 με 20 θερμίδες. Αυτό στην πράξη τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αν καταφέρουμε μέσω της άσκησης, μέσω της διατροφής και βάλουμε ένα μυϊκό κιλό, η ημερήσια θερμιδική δαπάνη του οργανισμού μας θα αυξηθεί κατά 20 θερμίδες. Πάρα πολύ λίγο. Και ειδικά για έναν φυσικό ασκούμενο, ο οποίος μακροπρόθεσμα βλέπει ένα στόχο των 10 μυϊκών κιλών, 200 θερμίδες ημερησίως. Και όταν μιλάμε 10 μυϊκά κιλά για κάποιον ο οποίος είναι φυσικός, δεν παίρνει τίποτα περίεργες ουσίες, τα 10 μυϊκά κιλά σε ιδανικές συνθήκες είναι κάτι που μπορεί να επιτευχθεί σε 3 με 5 χρόνια. Οπότε με απλά λόγια βλέπουμε ότι το να αυξήσουμε το μεταβολικό μας ρυθμό παθητικά αυξάνοντας τον μυϊκό μας ιστό δεν είναι και κάτι τόσο αποτελεσματικό. Ο άλλος, ο αγαπημένος μου μύθος όσον αφορά την αύξηση του μεταβολισμού, που η αλήθεια είναι ότι και αυτό το μύθο τον πίστευα για κάποια χρόνια, θυμάμαι όταν είχα ξεκινήσει έτσι να μελετάω, να διαβάζω, να επιμορφώνομαι, ήταν αυτό το λεγόμενο καζάνι, το μεταβολικό καζάνι, όπου μέσα στο οποίο ρίχνουμε την τροφή, η οποία τροφή είναι λάδι που το ρίχνει στη φωτιά και η φωτιά αναζωπυρώνεται και δυναμώνει. Έτσι λοιπόν είναι και τα πολλά γέματα, τα πολλά μικρά γέματα τα ρίχνουμε στο σώμα μας και αυτά ενεργοποιούν το μεταβολισμό μας, ο οποίος παίρνει φωτιά.
Λυπάμαι. Ωραίο ακούγεται και εγώ έτσι την πάτησα. Ξέρεις, σαν εικόνα το καζάνι που βράζει και ρίχνεις μέσα το φαγητό και αρχίζει και. Όχι, το καζάνι όσο ρίχνεις μέσα φαγητό, απλά θα φουσκώνει. Δεν θα αναζωπυρώνει τη φωτιά. Πάλι. Οι έρευνες, βασικά πάρα πολλές έρευνες και μετααναλύσεις, έχουν δείξει ότι για τον οργανισμό, το έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο αυτό, δεν παίζει ρόλο, δεν έχει σημασία ο αριθμός των γευμάτων όσο το σύνολο των θερμιδών και των μακροθεπτικών που θα λάβουμε. Από εκεί και πέρα, το αν τα πολλά μικρά γέμματα είναι καλή συμβουλή ή όχι, είναι καλή συμβουλή αν βολεύει το ημερήσιο πρόγραμμά σας. Εμένα πλέον δεν με βολεύει. Με βολεύει να τρώω 2-3 φορές την ημέρα, καλά, έτσι μεγάλα γεύματα, για να έχω το υπόλοιπο της ημέρας ελεύθερο να κάνω τη δουλειά μου, να κάνω τις δραστηριότητες μου και όλα αυτά. Τώρα, αφού καταρρύψαμε αυτούς τους δύο μεγάλους μύθους όσον αφορά την αύξηση του μεταβολισμού, να δούμε τι όμως ισχύει. Τι μπορούμε να κάνουμε όντως για να αυξήσουμε το μεταβολισμό μας και αν όντως μπορεί να αυξηθεί. Λοιπόν, πρώτο και κύριο, το γυμναστήριο. Προπόνηση αντιστάσεων, προπόνηση με βάρη. Τι γίνεται τώρα με αυτό? Σε μία προπόνηση μιας ώρας, για το μέσο άντρα αυτό που ισχύει είναι θα κάψει γύρω στους 300 με 400 θερμίδες. Κάνοντας βάρη, κάνοντας μια προπόνηση έτσι αντιστάσεων. 300-400 θερμίδες πάλι δεν είναι ένα πολύ μεγάλο νούμερο και άμα το σκεφτούμε μέσα στην εβδομάδα, αν πούμε θα κάνουμε 4 προπονήσεις, 4-4-16, 1600 θερμίδες, μέσα στην εβδομάδα πάλι δεν είναι ένα πολύ σημαντικό νούμερο. Εν ολίγης, η άσκηση είναι ένα καλό χρήσιμο εργαλείο, δεν το συζητάμε, τα ωφέλη της είναι πάρα πολλά, αλλά συγκεκριμένα όσον αφορά το μεταβολισμό είναι ένα μέτριο εργαλείο και σίγουρα όχι το πρωτεύον. Επαναλαμβάνω για να μην παρεξηγηθώ, η άσκηση είναι το νούμερο 1 και θα πρέπει να είναι η νούμερο 1 προτεραιότητα για κάποιον ο οποίος θέλει να αλλάξει το σώμα του, θέλει να αλλάξει τη ζωή του, θέλει να βελτιωθεί προς το καλύτερο. Όσον αφορά το μεταβολισμό και την αύξηση του μεταβολισμού, ο βαθμός επηρεασμού, το impact factor της άσκησης είναι σχετικά μέτριο. Και γι' αυτό οποιαδήποτε οδηγία αφορά την αύξηση του μεταβολισμού έχει σαν κορμό την άσκηση. Πάνω σε αυτήν βασίζεται οποιαδήποτε οδηγία θα δώσουμε από εδώ και πέρα για την αύξηση του μεταβολισμού. Χωρίς την άσκηση δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Τώρα, αυτό που φαίνεται να έχει σημαντική επίδραση στην αύξηση του μεταβολισμού είναι η θερμική ισχύ των τροφίμων. Τι? Η θερμική ισχύ των τροφίμων. Εν ολίγης, οι τροφές που τρώμε, οι τροφές που καταναλώνουμε, χρειάζονται ενέργεια για να μπορέσουν να επεξεργαστούν από το σώμα μας. 10% περίπου των θερμιδών που καταναλώνουμε ημερησίως δαπανάται στην επεξεργασία των τροφών που λαμβάνουμε. Παράδειγμα, αν καταναλώσουμε 1000 θερμίδες σε μια ημέρα, 100 θερμίδες θα δαπανηθούν για την επεξεργασία των 1000 θερμιδών που φάγαμε. Τώρα, πώς μπορεί η θερμική ισχύ των τροφίμων να επηρεάσει, να αυξήσει το μεταβολισμό μας? Το κλειδί είναι η πρωτεΐνη. Αυτό το μακροθρεπτικό, το τόσο απαραίτητο για όσους γυμνάζονται, αλλά και γενικότερα για όλο τον πληθυσμό, έχει το εξής χαρακτηριστικό έναντι των υδατανθρακών και των λιπαρών. Η θερμική ισχύ των πρωτεϊνών είναι μεγαλύτερη. Είναι κοντά στο 30%. Πρακτικά σημαίνει ότι από τις 4 θερμίδες που βρίσκονται σε κάθε γραμμάριο πρωτεΐνης, 1 με 1,5 θερμίδα δαπανάται για την αξιοποίηση αυτού του γραμμαρίου πρωτεΐνης. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι μια διατροφή πλούσια σε πρωτεΐνες αυξάνει παθητικά τον μεταβολισμό μας λόγω της θερμικής ισχύς των τροφίμων που τρώμε. Δηλαδή, αν τρώμε πολύ πρωτεΐνη, χρειάζεται περισσότερη θερμιδική δαπάνη για τη χώνευση, για την πέψη και την αξιοποίηση των πρωτεϊνών. Οπότε, πέρα από όλα τα υπόλοιπα ωφέλη τα οποία λίγο πολύ γνωρίζουμε από τη λήψη πρωτεΐνης, όσον αφορά την αναδόμηση μειών, τη σημασία αυτού του μακροθρεπτικού, τώρα λαμβάνουμε υπόψη μας και αυτό. Τώρα, το πιο σημαντικό εργαλείο για την αύξηση του μεταβολισμού μας, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι και αυτό το οποίο μπορεί να κάνει μια ουσιαστική διαφορά στη ζωή κάποιου ανθρώπου, είναι η θερμογένεση από δραστηριότητες πέρα από την άσκηση. Είναι το ακρονίμιο NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis. Γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό? Γιατί μπορεί να πηγαίνεις μία ώρα την ημέρα στο γυμναστήριο, να κάνεις τα βάρη σου, να είσαι δυνατός. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι είσαι και δραστήριος, γιατί είναι μία ώρα από το 24ωρό σου. Μπορεί να είσαι απλά ένας δυνατός τεμπέλης. Αυξάνει κάπως αυτό το μεταβολισμό σου, όπως είδαμε προηγουμένως, ελάχιστα. Αυτό που διαχωρίζει αυτούς τους ανθρώπους που βλέπεις, που λέμε ότι καίνε και στον ύπνο τους, ή μπορούν να τρώνε ό,τι θέλουν, ή πέρα από τη γενετική τους προδιάθεση,
είναι το ότι είναι υπερδραστήριοι. Ο μεγαλύτερος παράγοντας τον οποίο μπορούμε να αλλάξουμε και μπορεί να αυξήσει το μεταβολισμό μας είναι η καθημερινή μας δραστηριότητα πέρα από την άσκηση. Είναι η μεγαλύτερη, η πιο σημαντική συμβουλή μπορεί να πάρεις από κάποιον trainer, από κάποιον διατροφολόγο. Και η αλήθεια είναι ότι προϋποθέτει και τα περισσότερα πράγματα. Δηλαδή, βλέπεις κυλιόμενες σκάλες, λυπάμαι, δεν θα τις πάρεις, θα πας σε τις κανονικές σκάλες. Θες να μετακινηθείς μέσα στη γειτονιά σου, στην πόλη σου, στο χωριό σου, μην πάρεις το λεωφορείο ταξί, περπάτησε, πάρε ποδήλατο, πάρε πατίνι, ό,τι σε βολεύει, ό,τι σου αρέσει. Πάρε ένα σκύλο, βγάζε τον βόλτες καθημερινά 2-3 φορές την ημέρα, ασχολήσου με χειρονακτικές εργασίες, μην πλένεις τα πιάτα στο πλυντήριο, πλύνει τα στο χέρι. Όταν μιλάς στο τηλέφωνο, μπορεί να μιλήσεις στο τηλέφωνο 10 λεπτά, 21 ώρα, περπάτα μέσα στο σπίτι. Αν η δουλειά σου είναι καθιστική, αν η δουλειά σου είναι σε ένα γραφείο, ανά 45 λεπτά, μία ώρα, σήκω και για 5 λεπτά κάνε κάτι, κινήσου. Περπάτα. Όλα αυτά που είπαμε πριν, οτιδήποτε, ό,τι θέλεις. Μα αφού κάνω καθημερινά γυμναστήριο, δεν φτάνει αυτό και κάνω προπόνηση και πηγαίνω συνέχεια. Όχι, δεν φτάνει. Είπαμε στην προπόνηση. Μία ώρα ο μέσος άντρας θα καταναλώσει γύρω στις 300 με 300 θερμίδες. Σύμφωνα με το NEAT και έρευνες που έχουν γίνει, ένα δραστήριο άτομο το οποίο θα περπατήσει για να πάει στη δουλειά του, θα προτιμήσει τις σταθερές σκάλες από τις κυλιόμενες και θα κάνει όλα αυτά που είπαμε, φτάνει να καταναλώνει έως και 600 θερμίδες παραπάνω ημερησίως. Αυτό είναι ένα σημαντικό νούμερο. Τώρα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε αυξήσει το μεταβολισμό μας. Και κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι και το χαρακτηριστικό που διαχωρίζει τον couch potato από τον πραγματικά δραστήριο άνθρωπο. Καμιά φορά πιάνω και εγώ τον εαυτό μου να είμαι στο καναπέ ή στο κρεβάτι ή οπουδήποτε, ας πούμε, και απλά να μην θέλω να κουνηθώ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι γενικά στην καθημερινότητά μου είναι και η δουλειά μου αυτή. Όλη μέρα δείχνω ασκήσεις, προπονώ κόσμο, οπότε είμαι συνεχώς σε κίνηση. Αλλά βλέπω ανθρώπους οι οποίοι θα αφιερώσουν 1 ώρα στο γυμναστήριο, 2 ώρες στο γυμναστήριο και σου λέει: OK, τώρα έκανα τη γυμναστική μου, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο. Τώρα σηκώνω τα πόδια ψηλά και αράζω. Δεν πάει έτσι. Όλες οι υπόλοιπες ώρες, όσον αφορά το μεταβολισμό, όσον αφορά την καύση λίπους, όσον αφορά το αν θέλεις να είσαι δραστήριος και αδύνατος και στεγνός, οι υπόλοιπες ώρες εκτός γυμναστηρίου είναι πιο σημαντικές. Οπότε περπατάμε περισσότερο, ασκούμαστε περισσότερο, κάνουμε περισσότερο σεξ, κινούμαστε περισσότερο, παίζουμε περισσότερο, τρώμε περισσότερη πρωτεΐνη και έτσι αυξάνει το μεταβολισμός μας. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Ελπίζω να σας φάνηκαν χρήσιμα. Οτιδήποτε απορίες εννοείται θα μου πείτε, θα με ρωτήσετε, θα μου στείλετε μήνυμα. Είναι ένα θέμα με το οποίο ήθελα να ασχοληθώ, κυρίως για να αναφερθώ στους 2 μύθους που ανέφερα. Είναι κάτι συνηθισμένο που ακούω από τους πελάτες μου. Και αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, να γυμνάζεστε και να περνάτε ακόμα καλύτερα. Και εδώ βλέπουμε το fan club μου, το οποίο μαζεύτηκε για να με γνωρίσει. Έμαθαν ότι κάνω vlog εδώ στο φράγμα της Θέρμης και ήρθανε. Πριν κάνανε πολύ φασαρία, τώρα ευτυχώς εισήγασαν και μπόρεσα να γράψω το βίντεο. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ κόσμος. Και αυτός ο κόσμος, όπως πάλι βλέπετε, είναι ένα παράδειγμα του δραστήριου πληθυσμού που ανέφερα. Όπως βλέπετε είναι συνεχώς σε κίνηση. Και καλό είναι να παραδειγματιστείτε από τους φάνους μου.